Το όνομά της δεν υπάρχει σε αγάλματα. Δεν υπάρχει σε δρόμους. Δεν υπάρχει σε σχολικά βιβλία. Κι όμως, πριν και κατά τη διάρκεια της Επανάστασης του 1821, βρέθηκε στον πόλεμο. Όχι μόνο στη στεριά, αλλά και στη θάλασσα. Την έλεγαν Μαρία Αθανασοπούλου. Έμεινε γνωστή ως η Γαλαξιδιώτισσα. Πολέμησε στη θάλασσα και στη στεριά στον αγώνα του 1821 και η πορεία της έμελε να τελειώσει με τον πιο σκληρό τρόπο. Το Γαλαξίδι, στις αρχές του 19ου αιώνα, ήταν ένα από τα σημαντικότερα ναυτικά κέντρα της Ρούμελης. Η ζωή εκεί ήταν άμεσα συνδεδεμένη με τη θάλασσα. Εμπόριο, ταξίδια, ναυσιπλοεία. Ήδη από το 1803, το Γαλαξίδι διέθετε περισσότερα από 50 μεγάλα εμπορικά πλοία, τα οποία ταξίδευαν σε μεγάλα λιμάνια της Μεσογείου. Η πόλη διέθετε επίσης ισχυρή ναυπηγική δραστηριότητα. Η Μαρία γεννήθηκε στο Γαλαξίδι, σε ναυτική οικογένεια με καταγωγή από την Πελοπόννησο και μεγάλωσε πάνω σε ιστιοφόρα. Δεν έμεινε παρατηρητής. Έμαθε τη δουλειά του πλοίου και όταν χρειάστηκε, έμαθε και να αντιστέκεται. Η ναυτική ισχύς του Γαλαξιδίου εξηγεί και το ρόλο του στην Επανάσταση του 1821. Οι Γαλαξιδιώτες έτρεξαν από τους πρώτους της στερεάς Ελλάδας να υψώσουν τη σημαία της ελευθερίας. Ο στόλος έλεγχε τον Κορινθιακό κόλπο, γεγονός που είχε βαρύ τίμημα. Η πόλη καταστράφηκε 3 φορές από τους Οθωμανούς, το 1821, το 1825 και το 1826. Το Αιγαίο στις αρχές του 1800 δεν ήταν ασφαλές. Η πειρατεία ήταν καθημερινό φαινόμενο. Ένοπλες επιθέσεις, λαιλασίες και αιχμαλωσίες. Τα εμπορικά πλοία ήταν συχνά στόχοι. Η Μαρία δεν βρέθηκε απλώς παρούσα σε τέτοια περιστατικά, αλλά πολέμησε πειρατές σε διάφορες συμπλοκές με τα εμπορικά που ταξίδευε. Αυτό σημαίνει ότι είχε εμπειρία σε πραγματικές συγκρούσεις στη θάλασσα πριν ακόμη ξεκινήσει η Επανάσταση. Δεν μιλάμε για εκπαίδευση, μιλάμε για πραγματικό κίνδυνο. Όταν ξεσπάει η Επανάσταση του 1821, η Μαρία Αθανασοπούλου, γνωστή ως η Γαλαξιδιώτισσα, δεν μένει στο περιθώριο. Η εμπειρία της από τη θάλασσα δεν ήταν θεωρητική. Ήξερε τι σημαίνει κίνδυνος. Ήξερε τι σημαίνει σύγκρουση. Βρέθηκε σε πλοία την ώρα που ο Κορινθιακός κόλπος δεν ήταν απλώς θαλάσσιος δρόμος, αλλά πεδίο μάχης. Εκεί όπου ελληνικά πλοία προσπαθούσαν να ελέγξουν τις μετακινήσεις των Οθωμανών. Χωρίς οργανωμένο στόλο, χωρίς ασφάλεια και χωρίς περιθώριο λάθους. Δεν αφορούσε εμπόριο και κέρδος. Ο κίνδυνος αφορούσε πλέον κάτι άλλο. Την ίδια την ύπαρξη του αγώνα. Η Μαρία βρέθηκε σε αυτές τις συγκρούσεις, δίπλα σε άνδρες ναυτικούς, σε συνθήκες όπου η εμπειρία και η ψυχραιμία ήταν ζήτημα ζωής και θανάτου. Και δεν έμεινε μόνο εκεί. Όταν οι ανάγκες του αγώνα το απέτησαν, άφησε τη θάλασσα και ακολούθησε τα επαναστατικά σώματα στη στερεά Ελλάδα. Βρέθηκε και στη στεριά, σε συγκρούσεις όπου δεν υπήρχε πια κατάστρωμα να σε χωρίζει από τον εχθρό. Η συμμετοχή της δεν περιορίστηκε σε μία στιγμή. Δεν ήταν μία πράξη συμβολική. Ήταν επαναλαμβανόμενη παρουσία σε μέτωπα πραγματικού κινδύνου. Η σύλληψή της δεν ήταν τυχαία. Ήταν σχεδόν αναπόφευκτη. Η Μαρία Αθανασοπούλου δεν βρισκόταν στο πίσω μέρος του αγώνα. Ήταν μπροστά.
σε αποστολές με πραγματικό ρίσκο. Σε μία από αυτές τις συγκρούσεις, τον Ιούλιο του 1821, συνελήφθη από Οθωμανικές δυνάμεις κοντά στην Άμπλιανη, στη στερεά Ελλάδα. Η σύλληψη δεν συνοδεύτηκε από καμία επίοικια. Δεν τη σεβάστηκαν, δεν την αντιμετώπισαν ως αιχμάλωτη πολέμου. Την βασάνισαν. Η τιμωρία της δεν ήταν μόνο εκδίκηση, ήταν παραδειγματισμός. Οι Οθωμανοί ήθελαν να στείλουν μήνυμα, όχι μόνο στους άνδρες που πολεμούσαν, αλλά και στις γυναίκες που συμμετείχαν στον αγώνα. Μαζί με άλλες γυναίκες, σύμφωνα με τις αναφορές, η Μαρία οδηγήθηκε στον θάνατο. Όχι με σπαθί, όχι στο πεδίο της μάχης. Τις έκλεισαν σε μια μεγάλη αποθήκη και ύστερα έβαλαν φωτιά. Η καύση δεν ήταν απλός τρόπος εκτέλεσης. Ήταν δημόσια πράξη τρόμου. Ένα μήνυμα προς όλους όσους σκέφτονταν να συνεχίσουν. Η Μαρία Αθανασοπούλου πέθανε εκεί, μαζί με πολλές άλλες γυναίκες. Νέα σε ηλικία, μετά από βασανιστήρια. Και κάπως έτσι, μια γυναίκα που είχε πολεμήσει πειρατές στη θάλασσα, που είχε συμμετάσχει σε συγκρούσεις της Επανάστασης, έγινε μια από τις σιωπηλές απώλειες του αγώνα. Χωρίς τάφο που να γνωρίζουμε, χωρίς μνημείο, χωρίς επίσημη καταγραφή, μόνο με μια ιστορία που διασώθηκε οριακά. Η ιστορία της Μαρίας Αθανασοπούλου είναι δύσκολη και ό,τι γνωρίζουμε για αυτήν έφτασε μέχρι σήμερα μέσα από λίγες αναφορές. Ξέρουμε ότι πολέμησε στον αγώνα του 1821, στη θάλασσα και στη στεριά, και ότι το έκανε με γενναιότητα. Η γαλαξιδιώτισσα δεν στάθηκε μόνη. Η διαδρομή της μοιάζει με εκείνη πολλών γυναικών του αγώνα που αγωνίστηκαν, συμμετείχαν, πλήρωσαν το τίμημα και έμειναν στη λύθη. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε το Noctua Tales επίσης σε TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.